Οι διάσημοι προηγούνται με 9-8. Ήτανε πίσω με 8-5, πήρανε 4 ερηνίκες και έχουν φτάσει μία νίκη πριν την ασυλία. Έτοιμες να ξεκινήσουν είναι η Σόφη Πασχάλη για τους διάσημους και η Ειρήνη Κολυδά για τους μαχητές, που είναι εδώ έτοιμη να κάνει τα πάντα για να μην βρεθεί η ομάδα της για μία ακόμη φορά στη δύσκολη θέση όπου θα πρέπει να αποχαιρετήσει κάποιο συμπαίκτη της. Έτοιμα τα δύο κορίτσια. 3, 2, 1. Φεύγει η Ειρήνη και η Σόφη. Βουτάνε μέσα στην πισίνα. 9-8 προηγούνται οι διάσημοι. Αν η Σόφη κερδίσει, το παιχνίδι θα έχει λήξει και οι διάσημοι θα πάνε για μία ακόμη φορά στο Συμβούλιο έχοντας την ασυλία. Η Ειρήνη θα προσπαθήσει να κάνει το 9-9. Οι μαχητές δεν θέλουν να διώξουν και άλλο παίκτη. Δεν έχουν το περιθώριο. Για 3 συνεχόμενες εβδομάδες αποχαιρετούν συμπαίκτες τους. Το έπαθλο της ασυλίας είναι με διαφορά το πιο σημαντικό και αυτό που μπορεί να σε κρατήσει μέσα στο παιχνίδι. Η Ειρήνη και η Σόφη είναι κοντά. Πετάνε και οι δύο τις μπάλες τους και βγαίνουν ταυτόχρονα από την πισίνα. Είναι και οι δύο κουρασμένες. Τόσο σωματικά όσο και ψυχολογικά. Το βάρος είναι μεγάλο και για τις δύο παίκτριες. Η Ειρήνη και η Σόφη και η Ειρήνη. 9-8 μπροστά οι διάσημοι. Πρώτη θα σουτάρει η Ειρήνη. Πετάει την μπάλα. Αστοχή. Τώρα η Σόφη αστοχή επίσης. Ξανά η Ειρήνη σε μια βολή. Πολύ άστοχη. Δεν μπορούν να σκοράρουν τα κορίτσια. Και τώρα τρέχουν να μαζέψουν τις μπάλες τους. Καμία από τις δύο, ούτε η Σόφη ούτε η Ειρήνη, δεν έχει καταφέρει μέχρι τώρα να σκοράρει. Ποιο κορίτσι θα σκοράρει 2 μπάλες? Πετάει την πρώτη μπάλα η Σόφη, ευστοχή, θέλει ακόμα μία μπάλα. Πετάει την μπάλα για να δούμε. Δεν τα καταφέρει. Τώρα η σειρά της Ειρήνης. Αστοχή και η Ειρήνη. Η Σόφη θέλει μία μόνο μπάλα για να κερδίσει. Η Ειρήνη θέλει 2. Πετάει η Σόφη, σκοράρει. Και ναι, το γυρνάνε τελικά οι διάσημοι και κάνουν το 18. Παίρνουνε τη νίκη στο αγώνισμα της ασυλίας.